Καλησπέρα σας. Είμαι η Λαμπρινή για το CLC και σήμερα έχουμε τη χαρά και την τιμή να έχουμε μαζί μας τον Απόστολο Γαϊτάνη, ο οποίος θα μας μιλήσει για τις προσωπικές του εμπειρίες στο CLC και στο St. Gallen σήμερα. Είναι ένας λαμπρός και πολλά υποσχόμενος νέος. Είναι από τη Θεσσαλονίκη, απόφοιτος της ΑΣΟΕ και μάλιστα αριστούχος, αν δεν κάνω λάθος, με 9,54 στα 10. Σωστά? Ακριβώς. Ναι. Εξαιρετικά. Αυτή τη στιγμή έχει τελειώσει το πρώτο έτος σπουδών στο St. Gallen. Σπουδάζει, κάνει το μεταπτυχιακό του πρόγραμμα επάνω σε Banking and Finance. Ακολουθεί ένας ακόμα χρόνος, δύσκολος χρόνος. Γνωριστήκαμε περίπου πριν από 4 χρόνια. Ήρθε κοντά μας, ο Απόστολος ήρθε στο CLC. Ξεκινήσαμε συνοδοιπόρες αυτό το ταξίδι. Ξεκινήσαμε με την προετοιμασία των standardized tests που απαιτούν αυτά τα δυναμικά προγράμματα. Προετοιμαστήκαμε για το προφίλ που απαιτούν τα προγράμματα του St. Gallen και όχι μόνο. Προετοιμαστήκαμε, κάναμε μαθήματα αγγλικών και φυσικά δεν έφυγε ποτέ ο Απόστολος από κοντά μας. Συνεχίζει ακόμα και σήμερα να είναι δίπλα μας. Προετοιμαζόμαστε με μαθήματα γερμανικών και ήδη την τελευταία διετία έχει συνδράμει δυναμικά στους νέους του CLC, στους νεότερους μαθητές, κάνοντας mentoring και είναι μέντορας σε κάποια προγράμματα του CLC και μοιράζεται τα φώτα του και τις γνώσεις του με τους νεότερους, με τις νεότερες γενιές. Σήμερα λοιπόν είναι στο St. Gallen, ο Απόστολος, έχει λάβει 2 υποτροφίες, αν κάνω λάθος με διορθώνεις Απόστολε, και βρίσκεται Είναι σωστά. και τον έχουμε μαζί μας να μοιραστεί τις εμπειρίες του. Απόστολε, πες μας λίγα πράγματα για εσένα, για τις σπουδές σου. Σε ακούμε. Ωραία. Αρχικά να πω ότι ξεκίνησα και εγώ τις σπουδές μου στο Οικονομικό Πανεπιστήμιο Αθηνών, στην ΑΣΟΕ, όπου σπούδασα στο πτυχιακό μου οικονομικά. Κατά εκείνα τα 4 χρόνια των σπουδών, ταυτόχρονα δεν σταμάτησα να ασχολούμαι και με άλλα πράγματα, γι' αυτό ήμουν μέλος σε διάφορους συλλόγους, ήμουν πρόεδρος στο Finance Club της ΑΣΟΕ και δούλευα και παράλληλα, οπότε ήταν λίγο αρκετά ποιητικά εκείνα τα χρόνια. Το τέλος ήταν αίσιο. Κατάφερα να πετύχω τους στόχους που είχα και με τους βαθμούς κατάφερα και να διεκδικήσω κάποιες υποτροφίες που εν τέλει με βοήθησαν και ίσως ήταν και ο μόνος παράγοντας που με βοήθησε να καταφέρω να συνεχίσω τις σπουδές μου στο μεταπτυχιακό. Και έχοντας ολοκληρώσει και έχοντας πάρει όλες τις βάσεις από ένα ελληνικό πανεπιστήμιο όπως που ήμουν πάρα πολύ ευχαριστημένος. Και η αλήθεια είναι ότι αυτό το είδα από τα πρώτα μαθήματα όταν έφυγα στο εξωτερικό, ότι καλώς ή κακώς στα ελληνικά πανεπιστήμια, με όλα τα καλά και τα κακά, προετοιμάζουν πάρα πολύ καλά σε ακαδημαϊκό επίπεδο όλους τους φοιτητές τους και τους προετοιμάζουν για να κάνουν το επόμενο βήμα με πολύ μεγάλη αυτοπεποίθηση και άνεση. Οπότε, έχοντας ολοκληρώσει εδώ πέρα τις σπουδές μου, συνέχισα στην Ελβετία, όπου ξεκίνησα το Master in Banking and Finance στο St. Gallen της Ελβετίας. Τι σε οδήγησε σε αυτό το πρόγραμμα, Απόστολε, και σε αυτό το πανεπιστήμιο? Ποια ήταν η κινητήριος δύναμη? Πολύ ωραία ερώτηση. Η αλήθεια είναι ότι αφότου ολοκλήρωσα τις σπουδές μου, είδα τι μπορώ να διεκδικήσω και έχοντας λάβει και τις υποτροφίες εν τέλει, έκατσα κάτω. Κάτσαμε μαζί όλοι εδώ πέρα στο CLC, είναι αλήθεια, αρκετές ημέρες. Είδαμε όλα τα προσφερόμενα προγράμματα που αυτή τη στιγμή αφορούν κυρίως στο finance και είναι στα top 10 του κόσμου, ειδικά με διάφορα προγράμματα στην Αγγλία, στην Ελβετία, ακόμα και στην Αμερική. Κάναμε μια κατάρτιση, είδαμε λίγο τις προτεραιότητες και θεωρήσαμε ότι είναι μια πολύ καλή επιλογή. Η Ελβετία είναι μια πάρα πολύ αναπτυσσόμενη χώρα. Το επίπεδο ζωής είναι πάρα πολύ υψηλό. Οι ευκαιρίες που προσφέρονται αυτή τη στιγμή. Ταυτόχρονα είδαμε ότι τα πράγματα αλλάζουν. Νέες πόλεις, νέες χώρες έρχονται στην επιφάνεια και θεώρησα ότι είναι μια πολύ καλή βάση. Και γιατί εγώ θέλω να συνεχίσω μετά από τις σπουδές μου τη ζωή μου στην Ελβετία, αλλά και ακόμα και αν θέλω να φύγω από αυτή τη χώρα και να εκδικήσω κάτι σε κάποια άλλη χώρα, είναι μια πολύ καλή βάση να μπορέσει να πας είτε στην Αγγλία, είτε στην Αμερική, είτε οπουδήποτε αλλού. Και ευελπιστώ κάποια στιγμή να επιστρέψω και στην Ελλάδα. Στο ερχόμαστε ολόψυχα. Ακαδημαϊκά και εξεταστικά, πώς είναι το πρόγραμμα του St. Gallen? Ωραία. Εκτός από τις κλασικές εξεταστικές που είχαμε και στα ελληνικά πανεπιστήμια, το, το πρόγραμμα διδασκαλίας απαρτίζεται από 3 εξάμηνα. Στο πρώτο εξάμηνο υπάρχουν 3 μαθήματα υποχρεωτικά, αλλά στη συνέχεια ο καθένας έχει την ευχέρεια επιλογής για να πάρει και το κατάλληλο expertise μέσα των μαθημάτων που μπορεί ο ίδιος να επιλέξει. Εκτός από τα βασικά μαθήματα που έχουν μια τελική εξέταση στο τέλος του εξαμήνου, στα περισσότερα από τα υπόλοιπα μαθήματα υπάρχουν και ομαδικές εργασίες και application όλων των γνώσεων που λαμβάνεις κατά τη διάρκεια των μαθημάτων, σε κάποια case studies, σε κάποια πράγματα της επικαιρότητας. Οπότε έχεις την ευκαιρία, εκτός από το να χτίσεις ένα θεωρητικό υπόβαθρο, να μπορέσεις και να κάνεις εφαρμογή όλων αυτών που έχεις μάθει σε ένα πρόβλημα της καθημερινότητας. Πολύ ωραία. Έχει πτυχιακή το πρόγραμμά σου? Το πρόγραμμα είναι αλήθεια ότι αρχικά είναι 3 εξάμηνα.
Συνήθως, νομίζω στην Ευρώπη κυρίως είναι ένα χρόνο μαζί με την πτυχιακή. Το συγκεκριμένο είναι 3 εξάμηνα. Οπότε, στον 1,5 χρόνο έχει ολοκληρώσει όλο το ακαδημαϊκό πρόγραμμα. Και συνέχεια στο τελευταίο εξάμηνο, ή κάποιοι το κάνουν και ταυτόχρονα κατά τη διάρκεια των 3 πρώτων εξαμήνων, πρέπει να παραδώσει τη πτυχιακή σου. Η πτυχιακή είναι κάτι το οποίο γίνεται σε συνεργασία με ορισμένους καθηγητές, όπου επιλέγεται το θέμα από κοινού και έχει στη διάθεση σου ένα συγκεκριμένο χρονικό διάστημα για να την ολοκληρώσει και να την παραδώσει στο τέλος. Και είναι υποχρεωτική, οπότε δεν υπάρχει, επειδή γνωρίζω ότι σε άλλα προγράμματα μπορεί αντί αυτού να κάνει μια πρακτική άσκηση, για παράδειγμα. Μμμ. Στο HSG, στο συγκεκριμένο πανεπιστήμιο, είναι υποχρεωτική, οπότε δεν μπορεί να το ξεφύγει. Παρά αυτά, πρέπει να σημειώσω ότι πριν φτάσουμε στην πτυχιακή, υπάρχουν 2 μαθήματα συγκεκριμένα, όπου σε βοηθάει να μπει λίγο στο concept, γιατί εγώ ας πούμε, δεν είχα γράψει ποτέ κάποια πτυχιακή ή διπλωματική στη ζωή μου πριν πάω εκεί πέρα. Και ιδιαίτερα με ένα μάθημα που ονομάζεται Research Seminar, χωριζόμαστε, οι φοιτητές χωρίζονται σε ομάδες, επιλέγουν ένα θέμα που τους ενδιαφέρει, ασχολούνται με αυτό κατά τη διάρκεια ενός διμήνου τριμήνου, σε συνεργασία με τους αντίστοιχους καθηγητές. Και στο τέλος, όλοι μαζί συγκεντρωνόμαστε και πηγαίνουμε σε κάποια άλλη χώρα, σε ένα συνεδριακό χώρο που καθόμαστε για 2 ημέρες, που παρουσιάζουμε τις εργασίες. Υπάρχει ένα active feedback και είναι μια πολύ ωραία ευκαιρία για να μπορέσει να δεις και εσύ πώς γράφει κάποιος μια πτυχιακή, ένα research paper συγκεκριμένα. Και εμένα προσωπικά μου άρεσε και πάρα πολύ, γιατί ήταν και μια ευκαιρία να μπορέσει να δεις πώς είναι το χτίσιμο ενός research paper, από το να επιλέξεις το θέμα σου, να κάνεις την έρευνά σου, να συλλέξεις τα δεδομένα, να έχεις το ακαδημαϊκό απόβαθρο να μπορέσει να χτίσεις πάνω σε αυτό και εν τέλει να το παρουσιάσεις και όλες μπροστά και στους φοιτητές σου, αλλά και στους καθηγητές. Οπότε, παρόλο που είναι υποχρεωτικό, δεν θα έρθει κάποια στιγμή κάποιο να σου πει ότι ωραία, τώρα πρέπει να γράψει πτυχιακή χωρίς να έχει ιδέα τι γίνεται. Σε προετοιμάζει το πρόγραμμα step by step για να καταφέρει στο τέλος των σπουδών σου να παραδώσει και την πτυχιακή σου. Ωραία, πολύ σημαντική αυτή η καθοδήγηση. Απόστολε, είσαι από τους φοιτητές που δεν δίστασαν καθόλου να εργαστούν. Σχεδόν καθ' όλη τη διάρκεια των σπουδών σου στην ΑΣΟΕ, στο πρώτο σου πτυχίο. Θεωρείς Ναι. ότι είναι σημαντικό, έπαιξε κάποιο ρόλο στην αποδοχή σου στο συγκεκριμένο πρόγραμμα στο Σενγκάλεν, θα συμβούλευες τους νεότερους να απασχοληθούν ή δυνατόν, ή δεν παίζει ρόλο? Αρχικά, εγώ θα συμβούλευα σίγουρα να ασχοληθούν πιο πριν, κυρίως για να δουν προσωπικά τι τους ενδιαφέρει, γιατί είναι πολύ διαφορετικό το τι μπορεί να λάβεις μέσα σε κάποιο πανεπιστήμιο σαν γνώση και το τι θα σου χρειαστεί εν τέλει στη δουλειά σου. Οπότε, εμένα προσωπικά με βοήθησε να αναγνωρίσω τι χρειάζεται να βελτιώσω, πού χρειάζεται να κάνω focus και ποια εφόδια χρειάζομαι για να μπορέσω αργότερα να πετύχω κάποια πράγματα που ήθελα στο καθαρά επαγγελματικό κομμάτι. Συνεπώς, για μένα είναι αρκετά καθαριστικό σαν προσωπικό επίτευγμα το να μπορέσει να καταφέρει να έχει κάποια εργασιακή εμπειρία, ακόμα και μέσω πρακτικών για 2, 3, 4 ή 6 μήνες, πριν πα να κάνει το επόμενο step, για να σε βοηθήσει να έχει κυρίως την αυτοπεποίθηση ότι ξέρω που πάω και ξέρω τι θέλω να πάρω από αυτό. Είναι πολύ διαφορετικό να ξέρει ότι πα σε ένα συγκεκριμένο πρόγραμμα γιατί θε να πάρει κάποια συγκεκριμένα εφόδια και να κάνει το επόμενο βήμα στη δουλειά σου, από το να πηγαίνει κάπου που δεν ξέρει ούτε τι θε να κάνει μετά, ούτε που θε να εργαστεί ή δεν έχει δοκιμάσει. Και η δική μου συμβουλή σε όλου είναι: δοκιμάστε. Έχω κάνει πράγματα που μπορεί να μου άρεσαν μετά, αλλά δοκίμασα για να δω ότι μπορεί αυτό ο επαγγελματικό τομέα δεν με ενδιαφέρει καθόλου. Αλλά άμα δεν το κάνει, δεν μπορεί και να το γνωρίσει στο τέλο. Δεν μπορεί να γνωρίσει στο τέλο αν αυτό είναι κάτι που σε ενδιαφέρει και σε γεμίζει. Συνεπώ, προσωπική συμβουλή σίγουρα. Όσον αφορά το πρόγραμμα, είναι ένα pre-experience master. Προφανώ δεν έχουμε την απέτηση να έχει. Εγώ είχα, ας πούμε, περίπου 1,5 χρόνο εργασιακή εμπειρία, αλλά δεν υπάρχει απέτηση να υπάρχει 1,5 χρόνο εργασιακή εμπειρία. Και δεν είσαι 1,5 και σου. χρόνο εννοείς μετά την αποφύτισή σου. Ακριβώς, Πόσα ακριβώς. ζωή 1,5 σου που λέμε, χρόνο ναι. Μμμ. full-time experience που απλά έτυχε εγώ για τους δικούς μου λόγους να μείνω λίγο παραπάνω σε αυτό το κομμάτι. Το σύνηθες είναι οι περισσότεροι φοιτητές απλά να έχουν κάποιες πρακτικές. Full-time experience δεν ήταν τόσο σύνηθες, γιατί και η φιλοσοφία του προγράμματος είναι pre-experience. Οπότε προσωπικά θα συμβούλω τον οποιοδήποτε να δοκιμάσει πράγματα πριν συνεχίσει τις μεταπτυχιακές σπουδές. Και για το πανεπιστήμιο είναι κάποιο έξτρα, βοηθάει κιόλας αν δει κάποιο τα requirements κατά την αίτηση, παίζει κάποιο ρόλο, αλλά προφανώς δεν υπάρχει απέτηση να έχει δουλέψει 2 χρόνια για να κάνει το master. Υπάρχει απέτηση απλά να έχει δείξει ότι σε ενδιαφέρει, οπότε έχει τουλάχιστον κυνηγήσει κάποια πρακτική ή κάποια εμπειρία γύρω από το συγκεκριμένο κλάδο. Μμμ. Ωραία. Σε αυτό το κομμάτι, σε αυτή την κατεύθυνση της επαγγελματικής αποκατάστασης, έξω από το αμφιθέατρο, το St. Gallen τι κάνει? Οργανώνει career fairs, υπάρχουν αυτές οι δυνατότητες για δικτύωση, για networking, είναι κάποια πράγματα που οι περισσότεροι υποψήφοι τα κοιτάνε στα μεταπτυχιακά τους προγράμματα. Τι προσφέρει το St. Gallen πάνω σε αυτό το κομμάτι του networking και της επαγγελματικής αποκατάστασης? Ωραία.
αρκετά καλή ερώτηση και νομίζω ότι είναι και βασική ερώτηση που κάνει κάποιο στον εαυτό του πριν επιλέξει στο τέλο κάποιο πρόγραμμα. Στο Πανεπιστήμιο του Σενγκάλεν, η αλήθεια είναι ότι υπάρχουν υπάρχουν τρει πυλώνες. Ο πρώτο είναι το πρόγραμμά σου. Το πρόγραμμά σου διοργανώνει διάφορα event με εταιρείε για να μπορέσει να έρθει σε επαφή με τι αντίστοιχε εταιρείε που μπορεί να θέλει να δουλέψει. Ταυτόχρονα, επειδή υπάρχουν πάρα πολλά sponsorships εταιρεών στο συγκεκριμένο πρόγραμμα, by definition κάποιοι θα θέλουν να επιλέξουν άτομα από το συγκεκριμένο πρόγραμμα, είτε έχουν επενδύσει χρήματα σε αυτό το πρόγραμμα, οπότε αναμένουν να πάρουν κάποιο ταλέντο μέσα από το Master in Banking Finance. Ο πρώτο που μα συνεπώς είναι καθαρά το πρόγραμμα. Το πρόγραμμα κανονίζει events, networking events, παρουσιάσεις εταιρεών, ταξίδια σε γραφεία εταιρεών. Οπότε αυτό είναι καθαρά προετοιμασία που κάνουν οι ίδιοι οι καθηγητές και οι υπεύθυνοι του προγράμματος για να σε βοηθήσουν να κάνεις το επόμενο βήμα στην καριέρα σου. Ο δεύτερος πυλώνας είναι το ίδιο το πανεπιστήμιο. Το ίδιο το πανεπιστήμιο το οργανώνει event για όλους τους φοιτητές του πανεπιστημίου, όπου αντίστοιχα έρχονται πάρα πολύ μεγάλες εταιρείες τόσο από την Ελβετία όσο και από το εξωτερικό. Και συγκεκριμένα, εγώ θα ξεχώριζα το Banking Days, όπως το ονομάζουν, που είναι 2 εβδομάδες όπου έρχονται όποια τράπεζα είχε περάσει ποτέ από το μυαλό μου ότι θα ήθελα να δουλέψω. Και όταν πας ξαφνικά σε ένα πρόγραμμα το Σεπτέμβριο και τον Οκτώβριο, έρχεται η Goldman Sachs, η JP Morgan και η Citi και έχετε πάρα πολλές δραστηριότητες μαζί. Εγώ είχα αρκετά μεγάλη έκπληξη και το contrast με το τι έβλεπα εδώ πέρα στην Ελλάδα ήταν αρκετά υψηλό. Συνεπώς, έχεις την ευκαιρία από παρουσιάσεις εταιρεών, interview στο πανεπιστήμιο, να πηγαίνεις για dinners με εταιρείες, να κάνετε μαζί activities, να κάνετε. Μέχρι και εκείνη για θησαυρού είχαν κάνει. Με κάποιες εταιρείες φτιάχνανε puzzle μαζί για να μπορέσουν να γνωρίσουν πρώτα απ' όλα τον άνθρωπο που είναι πίσω από αυτό το πρόγραμμα. Και ο τρίτος πυλώνας, πέραν του ίδιου του προγράμματος και του πανεπιστημίου, είναι και οι σύλλογοι που βρίσκονται στο πανεπιστήμιο, όπου είναι πάρα πολύ βοηθητικοί. Μιλάμε για οργανώσεις που έχουν πάνω από 3, 4 και 6.000 μέλη, οι οποίοι ήδη οργανώνουν διάφορα events με εταιρείες και είναι πάρα πολύ βοηθητικοί. Και εμένα, με βοήθησε εν τέλει και ένα τέτοιο event να μπορώ και να έχω αυτό το καλοκαίρι μια πρακτική στην Ελβετία και να μπορώ να συνεχίσω κι εγώ. Πολύ ωραία. Μένω στο εξωακαδημαϊκό κομμάτι. Γνωρίζω ότι είσαι πρόεδρος στο τμήμα σου και μάλιστα και εκπρόσωπος της Βουλής των Φοιτητών, ένας έτσι ωραίος και καινοτόμος θεσμός στο Σεν Γκάλεν. Εξωακαδημαϊκά και πάλι, πώς οι μαθητές μπορεί να καλλιεργούν τα ενδιαφέροντά τους? Υπάρχουν παιδιά που έχουν κάποια ενασχόληση ερασιτεχνική, πιο επαγγελματική με τον αθλητισμό. Κάποιος μπορεί να κάνει χορό, μπορεί να του αρέσει το filming, μπορεί να είναι λάτρης του κρασιού. Τι προσφέρει το Σεν Γκάλεν στους φοιτητές του και πάλι έξω από το αμφιθέατρο? Αρχικά ήταν πολύ ωραία πάσα ερώτηση και ειδικά για το κρασί, γιατί υπάρχει ακόμα και σύλλογος για φίλους του κρασιού που διοργανώνουν event κάθε εβδομάδα και δοκιμάζουν κρασιά από όλη την Ευρώπη. Αλλά πιο συγκεκριμένα, το Πανεπιστήμιο σου προσφέρει τις αθλητικές εγκαταστάσεις για να μπορέσεις να κάνεις οποιοδήποτε άθλημα. Είναι και Ελβετία, οπότε από ποδόσφαιρο μέχρι σκι υπάρχουν εγκαταστάσεις για να προετοιμαστείς και να ασχοληθείς με τα ενδιαφέροντά σου. Όλα αυτά είναι δωρεάν, παρέχονται από το ίδιο το Πανεπιστήμιο. Σε κάτι πιο καλλιτεχνικό υπάρχουν αντίστοιχες ομάδες, είτε για filmmaking, είτε για χορό, είτε για θέατρο, που είναι πάλι οργανωμένα από το ίδιο το Πανεπιστήμιο. Και εκτός από όλα αυτά, υπάρχουν πάρα πολλές φοιτητικές οργανώσεις, οι οποίες είναι πιο συγκεκριμένες για τα ενδιαφέροντα. Από wine tasting club, όπως αναφέρετε εσείς για παράδειγμα, μέχρι ταξίδια είτε για hiking, είτε πιο συγκεκριμένα υπάρχουν ομάδες για παράδειγμα που κάθονται και παρακολουθούν μαζί όλοι ταινίες, γιατί απλά τους ενδιαφέρουν οι ταινίες. Η αλήθεια είναι ότι το Σεν Γκάλεν, σαν πόλη κιόλας, είναι καθαρά φοιτητική πόλη. Η πόλη ζει και αναπνέει από το ίδιο το πανεπιστήμιο, έχει πάρα πολλούς φοιτητές. Συνεπώς, υπάρχουν εκτός από το πανεπιστήμιο και διάφορες πιο αυτοοργανωμένες, ας πούμε, πιο αυτοοργανωμένοι σύλλογοι, όπου βοηθάνε κάποιον, όποιο ενδιαφέρον και να έχει, να μπορέσει να το κυνηγήσει και να μην είναι απλά εκεί πέρα μόνο για τις σπουδές του. Και εκτός αυτού, πρέπει να αναφέρουμε ότι βρισκόμαστε στην Ελβετία, είμαστε στο κέντρο της Ευρώπης, οπότε βοηθάει πάρα πολύ και η Ζήριχη που είναι 40 λεπτά από το Σεν Γκάλεν, αλλά και διάφορες άλλες πολύ μεγάλες μητροπόλεις, όπως το Μόναχο ή το Μιλάνο, που είναι σε πολύ κοντινή απόσταση, για να μπορέσει κάποιος, ακόμα και αν θέλει να κυνηγήσει κάτι άλλο από τις σπουδές του, να μπορέσει να πάει και να το διεκδικήσει μέσα από αυτό το πανεπιστήμιο. Υπάρχει συμμετοχή των φοιτητών, γιατί τα παρουσίασες έτσι πολύ όμορφα, υπάρχουν υποδομές. Στο κομμάτι του αθλητισμού υπάρχει και καθοδήγηση ειδικών προπονητών ή είναι πιο ελεύθερη συμμετοχή? Όχι, όχι. Υπάρχει προφανώς. Υπάρχει ένα πολύ μεγάλο ένα αθλητικό κέντρο καθαρά για τους φοιτητές και μόνο, όπου πρόσθεση έχουν μόνο φοιτητές. Όπου εκεί πέρα μπορείς να πας μόνος σου και να κάνεις την προπόνησή σου, είτε οτιδήποτε άλλο θες να προπονήσεις όσον αφορά τα αθλητικά σου ενδιαφέροντα. Και εκτός αυτού υπάρχουν και οργανωμένα group ή πιο ατομικά, ας πούμε, sessions για να μπορείς να ασχοληθείς πιο συγκεκριμένα με κάτι που έχεις στο μυαλό σου. Είτε είναι
Από kickboxing μέχρι σκι, όπως αναφέρει. Δηλαδή είναι αρκετά οργανωμένη και έχει πάρα πολλές επιλογές. Πολύ σημαντικό, πολύ ωραία. Θα περάσω στο κομμάτι της διαμονής. Μένεις κοντά στο πανεπιστήμιο, πώς είναι οι μετακινήσεις σου, πώς είναι η καθημερινότητά σου. Ωραία. Θα πρότεινα. Η αλήθεια είναι ότι εγώ μένω κυριολεκτικά απέναντι. Οπότε ίσως είμαι λίγο το outlier. Με έχει βοηθήσει πάρα πολύ. Είναι ένα master πρόγραμμα, ένα ποιητικό. Εγώ ήξερα ότι θα παίρνω τον περισσότερο μου χρόνο στο πανεπιστήμιο, οπότε ήθελα κάτι κοντά. Εκτός αυτού, η πόλη έχει αστικές συγκοινωνίες, οπότε συνήθως η μέση απόσταση είναι 10 με 15 λεπτά με τα μέσα για κάποιον που δεν θα μένει κοντά στο πανεπιστήμιο, ή περπάτημα αντίστοιχα 10 με 12 λεπτά. Οπότε η πόλη είναι αρκετά καλά οργανωμένη σε αυτό το κομμάτι. Θα συμβούλω κάποιον να μείνει κοντά απλά και μόνο για την ευκολία του να είσαι κοντά στο σπίτι σου και στο πανεπιστήμιο, δεδομένου ότι θα σπαταλάς τον περισσότερο χρόνο εκεί πέρα. Αλλά κατά τα άλλα είναι μια πόλη αρκετά compact, είναι μια πόλη περίπου 80.000 κατοίκων, οπότε δεν υπάρχει το πρόβλημα ότι θα βρίσκεσαι πάρα πολύ μικρά. Στη χειρότερη των περιπτώσεων θα είσαι 15 με 17 λεπτά από το πανεπιστήμιο. Εξαιρετικά. Υπάρχουν δυνατότητες χρηματοδότησης για κάποιον που μπορεί να χρειάζεται κάποια υποστήριξη για τα έξοδα διαβίωσης, για την καθημερινότητά του, εκ μέρους του Σενγκάλεν, εκ μέρους του Πανεπιστημίου εννοώ. Ωραία. Αρχικά είναι Ελβετία, είναι μια από τις πιο ακριβές σχολές στον κόσμο. Παρά αυτά, πηγαίνοντας εκεί πέρα, είδα ότι υπάρχει πολύ μεγάλη διαφορά οι πόλεις μεταξύ τους. Για παράδειγμα, το κόστος ζωής και διαβίωσης στη Ζηρίχη είναι πολύ διαφορετικό από το κόστος ζωής και διαβίωσης στο Σενγκάλεν. Για παράδειγμα, για τα ενοίκια είναι κυριολεκτικά μισή τιμή από τη Ζηρίχη, το οποίο και εγώ δεν το γνώριζα και ε, παρατήρησα ότι υπάρχει πάρα πολύ μεγάλο κοντράστ ανάμεσα στις πόλεις. Το Σενγκάλεν συγκεκριμένα προσφέρει πάρα πολλές επιλογές για διαβίωση. Δεν υπάρχει πρόβλημα το να μην βρίσκουν φοιτητέ σπίτια για να μείνουν, όπως παρατηρούμε, ας πούμε, στην Ολλανδία ή σε άλλες χώρες. Και για το κόστος διαβίωσης, αν δεν μπορεί κάποιος να το στηρίξει οικονομικά, το Πανεπιστήμιο το ίδιο προσφέρει είτε δάνεια με αρκετά χαμηλότερο επιτόκιο, αφού ξεκινήσει κάποιο τη δουλειά του, είτε και χωρίς επιτόκιο. Υπάρχουν scholarships για τους ανθρώπους που έχουν πετύχει κάποια πράγματα πριν πάνε στο Πανεπιστήμιο και δίνονται κάθε χρόνο, αλλά και κάθε εξάμηνο από το ίδιο το πρόγραμμα. Οπότε, συνοπτικά, αφενός υπάρχουν υποτροφίες πριν πάει κάποιο εκεί πέρα, και αφετέρου το ίδιο το Πανεπιστήμιο έχει φροντίσει και έχει μεριμνήσει και έχει γραφείο που ασχολείται αποκλειστικά με την παροχή χρηματική βοήθεια στου φοιτητέ, σε περίπτωση που κάποιο έχει πρόβλημα για να σπουδάσει. Είτε πριν πάει εκεί πέρα, είτε κατά τη διάρκεια των σπουδών. Και έχω και στο μυαλό μου διάφορε περιπτώσει. Μπορεί κάποιο να ξεκίνησε τι σπουδέ του, να είδε ότι δεν μπορεί να του βγει αυτό εν τέλει, και να πήρε την κατάλληλη βοήθεια από το πανεπιστήμιο για να συνεχίσει τι σπουδέ του. Και η αλήθεια είναι ότι αφαιρούν αρκετή προσπάθεια για να μην αφήσουν κάποιον να μην συνεχίσει τι σπουδέ του καθαρά για οικονομικού σκοπού. Οπότε υπάρχει πάρα πολύ μεγάλη υποστήριξη. Και εκτό αυτού, υπάρχει ένα ειδικό ταμείο χρημάτων, αλλά για το πανεπιστήμιο, αν κάποιο θέλει να ξεκινήσει κάτι επιχειρηματικό, είτε να πάρει κάποια πρωτοβουλία. Δηλαδή, μπορεί ακόμα να διεκδικήσει χρηματοδότηση από το ίδιο το πανεπιστήμιο, αν θε να ανοίξει μια δική σου startup για πλάθο. Κάτι το οποίο δεν υπάρχει σε πάρα πολλά πανεπιστήμια και εμένα μου έχει κάνει πάρα πολύ μεγάλη εντύπωση. Πολύ υποστηρικτικό, πολύ ωραίο. Τι θα συμβούλευες στους μελλοντικούς Έλληνες φοιτητές στο Σενγκάλεν? Στο St. Gallen συγκεκριμένα. Να είναι προετοιμασμένοι για ένα απαιτητικό πρόγραμμα. Η αλήθεια είναι ότι δεν το κρύβουν. Ακόμα και πριν κάποιος πάει εκεί πέρα, ξεκαθαρίζουν ότι το πρόγραμμα είναι απαιτητικό. Και αυτό είναι ακριβώς που και εγώ κυνηγούσα, γιατί στο τέλος της ημέρας επιλέγεις ένα μεταπτυχιακό πρόγραμμα για να μάθεις πιο εξειδικευμένα κάποια πράγματα στον τομέα που έχεις επιλέξει εν τέλει να συνεχίσεις με τη ζωή σου, τουλάχιστον να ξεκινήσεις είτε την επαγγελματική σου καριέρα είτε τα πρώτα σου βήματα. Οπότε το ακαδημαϊκό κομμάτι είναι αρκετά απαιτητικό. Χρειάζεται dedication, χρειάζεται κάποιο να πηγαίνει και να ξέρει ότι θέλω να μάθω μέσα από αυτό. Και αυτό φαίνεται και στο περιβάλλον γύρω σου. Το περιβάλλον σου αποτελείται από άτομα τα οποία έχουν πάει πολύ συγκεκριμένα σε αυτό το πρόγραμμα, ξέρουν τι θέλουν να πάρουν από αυτό και θέλουν μετά να το χρησιμοποιήσουν για να συνεχίσουν και να πετύχουν τους στόχους του. Οπότε είναι τους στόχους τους. Οπότε είναι ένα αρκετά απαιτητικό πρόγραμμα και χρειάζεται και το αντίστοιχο mindset από κάποιον που θα πηγαίνει εκεί πέρα, πριν πάει εκεί πέρα, που όπως αναφέραμε και πριν είναι λίγο απαιτητικός ο τρόπος επιλογής των φοιτητών. Παρ' όλα αυτά, το acceptance rate είναι αρκετά κοντά σε άλλα μεγάλα πανεπιστήμια της Ευρώπης, οπότε δεν είναι και τόσο τραγικά τα πράγματα. Αλλά ωστόσο χρειάζεται αφοσίωση, προσπάθεια και να είσαι συγκεντρωμένο στο στόχο σου. Είναι πάρα πολύ compact το πρόγραμμα. Και εγώ όταν έφυγα από ένα περιβάλλον για σπουδές 4 χρόνων, σε ένα περιβάλλον που μέσα σε 1,5 χρόνο πρέπει να έχει τελειώσει, οι ρυθμοί ανεβαίνουν.
Οι ρυθμοί, ωστόσο, ανεβαίνουν με ένα κόστος. Το κόστος είναι ότι χρειάζεται παραπάνω συγκέντρωση στο στόχο και παραπάνω συγκέντρωση στο ίδιο το πρόγραμμα. Εξαιρετικά. Όραμα λοιπόν, όνειρα και επιμονή. Ό,τι συμβουλεύουμε και εμείς όλα τα παιδιά μας. Ε, Επιμονή. καλή στρατηγική, ακριβώς. Πώς θα περιέγραφες την εμπειρία σου στο CLC και τη συνεργασία σου με το CLC όλα αυτά τα χρόνια? Ωραία. Αρχικά να πούμε ότι, όπως αναφέραμε και στην αρχή, είναι αρκετά τα χρόνια πλέον. Και ως μαθητής και ως φοιτητής, αλλά και ως κομμάτι μετά στο mentoring και στην προσπάθεια και στις εργασίες που κάναμε μαζί με τα υπόλοιπα μέλη του CLC και κυρίως με τους μαθητές. Έχω να πω ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό να καταλάβει κάποιος ότι αυτό που έλαβα και εγώ βασικά και που με έκανε να αισθανθώ πάρα πολύ καλά για την επιλογή μου, είναι σίγουρα η υποστήριξη που έλαβα σε κάθε περαιτέρω επίπεδο. Ε, που ήταν νομίζω και ήταν πάρα πολύ κέριο και για την οργάνωση όλου αυτού του εγχειρήματο. Γιατί το λέω αυτό. Πέρα από το να διαβάσει κάποιο και να δώσει κάποιε εξετάσει, η συνέχεια του σπουδών σου έχει και κάποια άλλα βήματα. Αρχικά η επιλογή των προγραμμάτων, όπου αφιερώσαμε αρκετέ ώρε όλοι μαζί για να δούμε ποια προγράμματα εν τέλει ταιριάζουν παραπάνω στο δικό μου προφίλ. Είναι η στρατηγική οργάνωση των αιτήσεων. Δεν είναι απλά μια αίτηση που την κάνει και τελειώνει. Πρέπει να είσαι και λίγο προετοιμασμένο και για το timing και για το που θε να πα συγκεκριμένα, να έχει κάνει μια προετοιμασία, να έχει μιλήσει με κάποιου ανθρώπου πριν κάνει την αίτησή σου. Και νομίζω ότι αυτό είναι και ίσω το μεγαλύτερο, η μεγαλύτερη δύναμη που πήρε από το συγκεκριμένο Ινστιτούτο, ότι υπάρχει ένα ευρύ network σε όλο τον κόσμο κυριολεκτικά, όπου πριν κάνει κάποια επιλογή, έχει την ευκαιρία να μιλήσει με κάποιου ανθρώπου πιο πριν και να μάθει από τι δικέ σου εμπειρίε. Οπότε, εγώ θα κρατήσω τη δυναμική του network που έχει χτιστεί τα τελευταία χρόνια μέσα από το CLC και ότι έχει την ευκαιρία να μπορεί να συνομιλήσει με φοιτητέ από όλο τον κόσμο για να μπορεί να καταλάβει και εσύ ακριβώ αν αυτή η επιλογή που θε να κάνει με τι σπουδέ σου είναι κάτι που όντω ταιριάζει σε σένα. Γιατί είναι πολύ διαφορετικό το τι θα διαβάσει μέσα σε κάποιο site για το εκάστοτε πρόγραμμα που θε να επιλέξει, με το να λάβει από κάποιον που έχει κάνει που έχει ζήσει το πρόγραμμα και έχει ολοκληρώσει το πρόγραμμα, το τι συμβαίνει στην πραγματικότητα. Οπότε θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό, πάρα πολύ σημαντική ευκαιρία που σου προσφέρεται μέσα από αυτό. Και γι' αυτό λόγο και εγώ θεωρώ ότι το CLC πέρα από ένα εκπαιδευτικό Ινστιτούτο στο τέλο τη ημέρα, για μένα είναι κυρίω μια οικογένεια, γιατί είδα και οι υπόλοιποι μαθητέ του του CLC, καταλαβαίνω ότι αυτή τη στιγμή μπαίνει σε μια ομάδα ανθρώπων που όλοι μαζί εργάζεστε για να πετύχετε τους στόχους σας και αυτό είναι κάτι που δεν θα το άλλαζα για καμία άλλη επιλογή. Απόστολε, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πολύτιμη η συνδρομή σου, πολύτιμες όλες οι πληροφορίες. Εγώ σας ευχαριστώ. Είσαι και θα είσαι δίπλα μας. Μας υποστηρίζεις με τις δικές σου δράσεις, με τον δικό σου τρόπο. Σε ευχαριστούμε θερμά και σου ευχόμαστε ό,τι καλύτερο. Να έχεις ένα όμορφο μεσοδιάστημα διακοπών μέχρι την έναρξη του δεύτερου έτους και να πάνε όλα τα σχέδιά σου όπως τα ονειρεύεσαι. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ, Απόστολε. Σας ευχαριστώ και εγώ πάρα πολύ.